κάνετε, κυρίες και κύριοι. Το κύμα αντιδράσεων για το κλείσιμο των συνόρων σε όσους χρωστούν στο δημόσιο οδήγησε σε αναδίπλωση τον κύριο Μάνο. Όπως δήλωσε το πρωί ο Υπουργός Εθνικής Οικονομίας, το όριο των 300.000 δραχμών για την απαγόρευση της εξόδου από τη χώρα που ανακοινώθηκε χθες το βράδυ δεν ισχύει. Το ποσό αυξάνεται στα 3 εκατομμύρια δραχμές για τα ληξιπρόθεσμα χρέη, ενώ για τα μη ληξιπρόθεσμα θα είναι πολύ μεγαλύτερο. Ο κ. Μάνος διευκρίνησε ότι το όριο των 300.000 ίσχυε από το 1986 που είχε θεσπιστεί από τον κύριο Τσοβόλα. Με μεγάλο ενδιαφέρον αναμένονται οι ομιλίες του Πρωθυπουργού και του Υπουργού Εθνικής Οικονομίας για την πορεία της οικονομίας της χώρας στη Γενική Συνέλευση του Συνδέσμου Ελλήνων Βιομηχάνων που αρχίζει αυτή την ώρα. Σύμφωνα με πληροφορίες του Αντένα, ο κύριος Μητσοτάκης θα επισημάνει την ανάγκη επιτάχυνσης του ρυθμού των αποκρατικοποιήσεων, ενώ θα υπογραμμίσει ότι η πολιτική που εφαρμόζει η κυβέρνηση είναι ο μόνος δρόμος για την ανάκαμψη της οικονομίας. Ο κύριος Μάνος, σύμφωνα με τις ίδιες πληροφορίες, θα υπερασπιστεί την πολιτική που εφαρμόζει και θα επιμείνει στην ανάγκη συνέχισης της πολιτικής της σκληρής δραχμής. Το μεσημέρι, ο κυβερνητικός εκπρόσωπος κύριος Μαγκίνας χαρακτήρισε παραμορφωτικά τα σχόλια της αντιπολίτευσης για την κατάσταση της ελληνικής οικονομίας και τόνισε ότι η ΕΟΚ και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο εγκρίνουν την οικονομική πολιτική της κυβέρνησης. Με ψήφους 27 υπέρ και 10 κατά, η ΓΕΣΕ αποφάσισε το μεσημέρι να υπογράψει την Εθνική Γενική Συλλογική Σύμβαση Εργασίας που προβλέπει αυξήσεις ύψους 11%. Έτσι, το κατώτερο ημερομίσθιο από 3.869 δραχμές που είναι σήμερα θα φτάσει τις 4.078. Αναδρομικά από την 1η Ιανουαρίου, ενώ την 1η Ιουλίου θα φτάσει τις 4.405 δραχμές. Ο κατώτερος μισθός από τις 86.487 δραχμές που είναι σήμερα θα διαμορφωθεί αναδρομικά από την 1η Ιανουαρίου στις 91.158 δραχμές και από την 1η Ιουλίου θα φτάσει στις 98.451 δραχμές. Άρχισαν οι έλεγχοι στα νοσηλευτικά ιδρύματα και τα κέντρα αιμοδοσίας ολόκληρης της χώρας για να εντοπιστούν οι ασθενείς στους οποίους έγιναν οι μεταγγίσεις του μολυσμένου με AIDS αίματος. Την ίδια ώρα, με εντολή της Εισαγγελίας Πρωτοδικών Αθηνών, διενεργείται προκαταρκτική εξέταση. Όσοι διαπιστωθεί ότι φέρουν ευθύνες για την εισαγωγή και τη χρησιμοποίηση του μολυσμένου με AIDS αίματος, θα διωχθούν για ανθρωποκτονία εκ προθέσεως και υπόθαλψη εγκληματία. Χθες, νεότερο έγγραφο του Ελβετικού Ερυθρού Σταυρού αποκάλυψε ότι 6 από τις φιάλες αίματος που εστάλησαν στη χώρα μας την περίοδο 87-91 ενδέχεται να ήταν μολυσμένες με AIDS. Κανείς δεν γνωρίζει προς το παρόν από ποιους χρησιμοποιήθηκαν οι 6 φιάλες αίματος. Από ό,τι φαίνεται, ο κύκλος του μολυσμένου αίματος έχει απλωθεί σε ολόκληρη την Ελλάδα. Η Πάτρα είναι ανάστατη από τα κρούσματα AIDS αλλά και η πατήτιδα C έπειτα από μεταγγίσεις. Στην τελική ευθεία έχει μπει προκαταρκτική εξέταση για τις υποκλοπές. Έτσι, την ερχόμενη εβδομάδα αναμένεται να κληθούν για να καταθέσουν από την εισαγγελέα εφετών κ. Ζορμπά πολιτικά πρόσωπα, διευθυντές πολιτικών γραφείων αλλά και ο στρατηγός Γριλάκης. Εντός της ημέρας αναμένεται να δοθεί η απάντηση του κ. Ζορμπά στο αίτημα της Επιτροπής των Εμπειρογνωμόνων του ΟΤΕ για τον έλεγχο των τηλεφωνικών κέντρων του Μαξίμου αλλά και στη Ριγίλης. Πάντως, το τηλεφωνικό κέντρο στο Μέγαρο Μαξίμου έχει αλλάξει και έχει γίνει ψηφιακό. Σύμφωνα με πληροφορίες του Αντένα, η Επιτροπή των Εμπειρογνωμόνων θα μεταβεί στη Θεσσαλονίκη, αφού εντοπίστηκαν και εκεί ίχνη τηλεφωνικών υποκλοπών. Δεν αλλάζει ο εκλογικός νόμος και οι εκλογές θα γίνουν τον ερχόμενο Απρίλιο, υπογράμμισε το μεσημέρι στο Press Room ο κυβερνητικός εκπρόσωπος. Όπως διαβεβαίωσε ο κ. Μαγκίνας, οι μονοεδρικές περιφέρειες δεν πρόκειται σε καμία περίπτωση να καταργηθούν. Αναφερόμενος στο πλαφόν του 3% για τις ευρωεκλογές, ο κ. Μαγκίνας υπενθύμησε ότι το όριο αυτό έχει τη σύμφωνη γνώμη της ΕΟΚ. Αντίθετα, αλλαγές θα γίνουν στο εκλογικό σύστημα των δημοτικών εκλογών. Μελετάτε το 50% συν 1 που ισχύει για τον πρώτο γύρο των εκλογών να μετατραπεί σε 45% συν 1. Η σκέψη αυτή, είπε ο κ. Μαγκίνας, μελετάται με αποκλειστικό σκοπό τη διευκόλυνση των πολιτών με την εκλογή του Δημάρχου από τον πρώτο κιόλας γύρο. Με παρέμβαση της Υπουργού Πολιτισμού της κυρίας Ντόρας Μπακογιάννη, πάγωσε η δημοπρασία στη Νέα Υόρκη, στην οποία επρόκειτο να πουληθούν αριστουργήματα της Μικηναϊκής εποχής. Η κυρία Μπακογιάννη ζήτησε επίσημα να επιστραφούν στη χώρα μας 50 ανεκτήμητης αξίας Μικηναϊκά κοσμήματα που είχαν διοχετευθεί σε ιδιωτική γκαλερί της Νέας Υόρκης από αρχαιοκαπήλους. Όπως δήλωσε το πρωί ο Υπουργός Πολιτισμού, το Υπουργείο έχει προβεί σε όλες τις απαραίτητες νομικές διαδικασίες για τη διευκρίνηση του και την διεκδίκηση του αρχαιολογικού μας αυτού θησαυρού. Να περάσουμε τώρα στη διεθνή επικαιρότητα. Το Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ αναμένεται να εγκρίνει απόψε την αποστολή 500 παρατηρητών στα σύνορα Βοσνία-Σερβίας. Όμως, μάχες εξακολουθούν να μένονται στα μέτωπα της Βόρειας και Κεντρικής Βοσνίας. Ο ελεγχόμενος από τους μουσουλμάνους ραδιοσταθμός του Σαράγεβο μετέδωσε ότι οι Σέρβοι εξαπέλυσαν μεγάλη επίθεση στον Περσκό παρά την υπόσχεση του Ράντοβαν Κάρατζιτς ότι θα σταματήσουν οι εχθροπραξίες. Στην Κροατία πάντως, Σέρβοι και Κροάτες αναμένεται να υπογράψουν, υπό την αιγίδα του ΟΗΕ βέβαια, συμφωνία για κατάπαυση του πυρός. Η συμφωνία θα ισχύσει από τα μεσάνυχτα του Σαββάτου και για την περιοχή της Κράινα.
Κυρίες και κύριοι, εδώ ολοκληρώθηκε η σύντομη ενημέρωσή σας. Στις 6 το απόγευμα, όλες οι εξελίξεις στα θέματα της διεθνούς αλλά και της εσωτερικής επικαιρότητας με πιο αναλυτικά ρεπορτάζ. Στα νέα του Αντένα στις 8.30 από εμάς. Καλό σας απόγευμα.